και περικαρίαν δε ληφθέντος δελφίνος και τραύματα λαβόντος, αθρώον ελφίν λέγεται δελφίνον εις τον λιμένα, μέχρι περ ο αλλιεύς αφήκεν. Τότε δε άμα πάντες απήλθον. Διατρίβουσι δε μεταλλήλων κατά συζυγίας, οι άρενες τες θηλίες. Και της μικρής δελφίσιν ακολουθεί τις εκ των μεγάλων φυλακής χάρη. Ήδη δόπτε δελφίνων μεγάλων αγέλη άμα και μικρών. Τούτο δαπολυπόμενοι τινές δύο, ου πολλοί, εφάνισαν δελφινίσκον μικρό τεθνικόντα, ότι σβηθών φέριτο, υπονέοντες και μεν ορίζοντες στο νότο, ήων κατελεούντες, ώστε μη καταβροχθήνε υποτινός των άλλων θηρίων. Διατορείτε δε περί αυτών, διατί εξοκέλουσιν εις την γην. Πίν γαρφασί του ταυτούς ενίοτε, όταν τύχωσι, διουδαμίαν αιτίαν. Λέγεται δε και περί ταχύτητος άπιστα του ζώου. Απάντων γαρδοκοί είναι ζώων τάχιστον και των ενίδρων και των χερσαίων και υπεράλλονται δε πλοίων μεγάλους ιστούς. Μάλιστα δε τούτα αυτή συμβαίνει όταν διώκουσι την άιχθήν τροφής χάριν. Τότε γάρ, εάν αποφεύγει, συνακολουθούσιν εις βυθών διατοπινήν, όταν δαυτής μακρά γίνεται η αναστροφή, κατέχουσι το πνεύμα, όσπερ αναλογισάμενοι, και συστρέψανται σε αυτούς φέρονται ως περτόξευμα, τη ταχυτήτη το μήκος διελθύν βουλόμενη προς την αναπνοήν και υπεράλλονται τους ιστούς εάν παρατυγχάνει που πλοίον. Τούτο δε ποιούσι και κατακολυμβητέ, όταν εις των βυθών εαυτούς αφώσιν. Κατά την εαυτόν γαρδύναμην και ούτε αναφέρονται συστρέψαντες.